Πώς κάνουν οι δικαστές. Εντάξει, ξεκινούμε. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, κοντεύει το Πάσχα και σήμερα, Μιχάλη μου, θα δείξω πώς βαφώ τα αυγά μου με φυσικό τρόπο, με το ριζάρι, τούτην τη ρίζα. Μιχάλη, συμπράττω μόνος του. Σπάζει γρανίτη. Για να δούμε, τι ωραία καθαρίζει, έπηξε μια χαρά με το αλατάκι και το ξύδι, φεύγει και το τσόφλιν εύκολα. Δε τι ωραίο γυαλιστόν άσπρο. Μια χαρά. Σωστά, ωραία. Μια χαρά, δε τι ωραίο αυγουλάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Έτσι. Βλέπεις. Πάρα πολύ ωραίο. Κάντε τα, φίλες μου. Είναι από φυτό που βλαστά και στη φύση, αλλά καλλιεργείται και στους κήπους και παίρνουμε τη ρίζα του. Σήμερα λοιπόν θα φτιάξεις μικρή ποσότητα γιατί είναι για το βίντεο. Ναι. Πόσα αυγά θα... Φίλες μου, θα βάψω 6 αυγά και θα χρησιμοποιήσω τα 6 τούτα τα αυγά. Έχω εδώ 40 περίπου γραμμάρια ριζάρι. Θα δείτε... Ρίζες του φυτού αυτού. Ναι. 2 κουταλιές ξυδάκι και καμιά κουταλιά αλάτι. Θα εξηγήσω κάποια πράγματα. Το αλάτι και το ξύδι βοηθούν στο να ξεφλουδίσουν. Ακριβώς. Και τούτο ήταν να το πω. Και στο να ξεφλουδιστεί. Το ότι δεν σπάζουν με το αλάτι, εγώ δεν το πιστεύω. Υπάρχει άλλος τρόπος να προσέξουμε για να μην σπάσουν τα αυγά. Ναι, να το δείξω τώρα. Επίσης, εξαρτάται και από την ποιότητα του τσοφλιού του αυγού. Αν είναι δυνατά τσόφλια, δεν σπάζουν εύκολα. Αν τρέφονται σωστά οι κότες και έχουν αρκετό ασβέστιο, θα κάνουν και δυνατά τσόφλια στα αυγά τους. Ακριβώς. Αν έχουν έλλειψη ασβεστίου, θα είναι πιο αδύνατο θα σπάζουν πιο εύκολα. Και θα σπάζει πιο εύκολα. Αλλά... Και ακόμα που θα τα βάλουμε στην κατσαρόλα μας που θα τα κάνουμε, δεν πρέπει να τα βάλουμε και πολλά συνοστισμένα, ώστε όταν αρχίσουν και βράζουν να τσουγκρά το έναν το άλλον τελικά και να μας σπάσουν. Ναι, ούτε 2 πατούς. Ούτε 2 πατούς. Έναν πατό βάζουμε. Και θα δείξουμε τον τρόπο με τη φλόγα ώστε να μην αναταράσσονται δυνατά και να χτυπιούνται. Όσες φορές τα κάνουν έρχονται επιτυχία, ελπίζω και τούτη φορά να έρθουν επιτυχία. Σίγουρα, σίγουρα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα. Το ριζάρι. Σημαντικό να το σπάσουμε. Εγώ κόφω το πρώτα. Κόφω το κιόλας. Κόφω το σε μικρά κομματάκια. Έτσι. Μυρίζει χώμα, επειδή είναι που τη γη που φκένει. Και θα το χτυπήσω κιόλας. Θα δείτε μέσα στο σακουλάκι μου για να ελευθερώσει το χρώμα. Από τα παλιά χρονιά, που τη γιαγιά μου, που τη μάμα μου που χρησιμοποιούσαμε το ριζάρι. Επίσης χρησιμοποιούσαμε τα κρεμμυδόφυλλα, τις μαργαρίτες, τις κίτρινες. Τα παντζάρια. Τα παντζάρια, αλλά τούτον αρέσκει μου καλύτερα, είναι η ξεροδιά μου το χρώμα που θέλω. Και εν τω μεταξύ, αν διερωτάστε πού μπορείτε να το βρείτε, έχει παντού τώρα. Όλες οι υπεραγορές ζητήστε το και είδα ότι υπάρχει και αλεσμένο μέσα σε σακουλάκια επίσης. Πάει να μπει μέσα στο σακουλάκι. Βάλω το έτσι. Μαζεμένο για να... Μαζεμένο. Μπορείς να το χτυπήσεις με τούτο. Κάτι ακρίβεια είναι δουλειά που πρέπει... Ναι, που χτυπάς το κρέας. Ή με μια πέτρα. Με πέτρα, φίλες μου. Για να ελευθερώσει, να βγουν έξω, να ανοίξει και να βγει έξω το χρώμα που θέλω. Πρέπει να χτυπηθεί έτσι, να το βοηθήσω να μου δώσει το κόκκινο χρώμα που θέλω. Κατ' ακρίβεια είναι έξω που τα σπάζουμε, αλλά λόγω του βίντεο σήμερα περιοριστήκαμε στον πάγκο της κουζίνας μας. Τούτα δουλειές, φίλες μου, που είμαστε μικρές που τα κάναμε εμείς. Αφήναμε μας οι μανάδες μας, οι γιαγιάδες μας, πιένετε, χτυπάτε το ριζάρι, να κοκκινήσουν τα αυγά. Κοκκινήσαμε τα αυγά τη μεγάλη εβδομάδα που μέναμε σπίτι. Ήταν να κάνουμε τις φλαούνες μας. Τον καιρό εκείνον είναι κάναμε τσουρέκια. Ήταν νεόφερτο. Να κάνουμε τα ψωμιά με τους γονείς μας, να ανοίξουμε τους φούρνους και τα αυγά μας. Ήταν απλά, αλλά ήταν ωραία. Να πάμε τη νύχτα του καλότου, όπως λέγαμε, με μια φλαουνίτσα στην τσέπη και έναν αυγό κόκκινο. Ήταν να έρθουμε να φάμε την αυγολέμονη. Έχω συνταγή με εξαιρετική αυγολέμονη, φίλες μου. Με κρέας ροστό και αυγολέμονη. Ναι, καθιερωμένο. Έρχονται τα παιδιά μου μετά τον καλό λόγο. Χτυπήσαμε τα καλά. Δεν μπορώ να το πολλοχτυπήσω κιόλας, διότι πάνω στον πάγκο κάναμε τα έξω τούτα. Πρέπει να ξεχωρίσει η φλούδα που το εσωτερικό έτσι.
Μπορείτε επίσης να το χτυπήσετε και μέσα στο μικρό μπλαντεράκι. Αλλά είπα να μην το λεργώσω όλο κοινό, να το κοκκινήσω. Να το κάνουμε παραδοσιακά. Ακριβώς όπως το έκανα. Ελερώνουμε και πολλά πράγματα. Μια πέτρα πόσο είναι να λερωθεί. Είναι μέσα σε πλαστικό σακούλι μη κλείνει, έτσι δεν θα πεταχτούν έξω πράγματα. Τίποτα. Πούμε το καλά. Και θες μεγάλη πέτρα. Ναι, αλλά βοηθά το μεγάλη, βαρετή και σπάζει το. Α, νομίζω είναι μια χαρά. Περίπου καμιά 40 γραμμάρια. Εν τω μεταξύ το να βάλουμε και από κάτω, προφυλάσσουμε και τα αυγά να μην είναι τέλεια πάνω. Να μην χτυπούν στη βάση της κατσαρόλας. Έτσι. Θα τα βάλω τα αυγουλάκια μου, προσεκτικά. Να μην τα σπάσουμε πριν να τα βάλουμε δηλαδή. Γιατί τυχαίνει μου και τούτο. Άμα ντρέμουν τα χέρια. Όχι, άμα βιάζεσαι. Έτσι. Βάλεις και το ξύδι. Να βάλω και το ξύδι μου τώρα. Να βάλουμε και το αλατάκι μας. Εμείς θα τα βράσουμε με τρόπο σωστό ώστε να μην σπάσουν. Έχουμε και τον επιστήμονα εδώ που θα μας πει πώς θα τα κάνουμε ακριβώς. Εβάλαμε το και τώρα θα πει και το υπόλοιπο. Είναι εύκολα. Η ευκολία είναι ότι βράζει και τα αυγά Ταυτόχρονα με το βάψιμο. ταυτόχρονα. Είδες το χρώμα? Καλή, είδες το χρώμα? Το νερό χρωματίζεται. Ακριβώς. Άλλη μια φορά. Άλλη μια φορά, διότι θέλω να τα καλύφει το νερό. Θα τα καλύψει κανένα δάκτυλο. Διότι από τη στιγμή που το νερό θα κοχλάσει, θα φτάσει στο σημείο βρασμού, θα συνεχίσουμε να τα βράζουμε για ακόμα 10 λεπτά. Και άμα είναι και φρέσκα κάθονται και κάτω. Είναι ένας Βέβαια, τρόπος δοκιμής. Ναι, είπαμε άλλες φορές ότι αν το αυγό είναι χαλασμένο θα επιπλέει. Τα αυγά μας Όσο πιο φρέσκα είναι τα αυγά, τόσο λιγότερο αέρα έχουν μέσα. και είναι επιπλέον. Ναι. Τούτο σημαίνει ότι φρέσκα τα αυγά μας Ναι. που μείναν κάτω. Αν δεν ήταν καλά ήταν να αρχίσουν να βγαίνουν από πάνω. Ενώ βλέπεις τα, όλα είναι κάτω. Θα πάνε στη φωτιά Ένα τώρα. λεπτούι. Ώρα καλή και ώρα χρυσή να ανάψουμε, κάνουμε τα αυγουλάκια μας. Για να πήξει το αυγό που το θέλουμε το πηχτό, θέλει περίπου 10 με 12 λεπτά μετά το βρασμό. Εμείς να Τώρα περιμένουμε. ξεκινήσαμε με δυνατή φλόγα, διότι το νερό είναι κρύο και μόλις... Να μην είναι και πολλά να είναι εκτός της κατσαρόλας μας, το να το προσέχουμε, για να μην, Φλόγα. να μην, Φλόγα να μην είναι ναι, εκτός. να μην καίγονται τα χερούλια και να μην μπορούμε να τα πιάσουμε. Περιμένουμε τώρα Περιμένουμε να δούμε ότι πλησιάζει το νερό μας στο σημείο βρασμού για να χαμηλώσουμε τη φλόγα, ώστε να μην έχουμε μεγάλες αναταράξεις μέσα στο νερό και να μην χτυπούν μεταξύ τους τα αυγά. Και όπως είδατε, μια στρώση έβαλα. Και δεν έχει σημασία τι χρώμα αυγό θα βάλετε. Υπάρχουν τα άσπρα τα αυγά, Ναι. υπάρχουν και τούτα τα αυγά. Βάφουν το ίδιο και τα Βάφουν άσπρα. τα ίδια, έβαψα πριν λίγες μέρες ακόμα λίγα. Δεν χρωματίζεται ούτε εσωτερικά καθόλου. Ούτε το εσωτερικό. Και εκτός του άλλου, τα μωρά αρέσκει τους να τσουγκρούν αυγά. Εν τα πετάμε φίλες μου, ή θα τα κάνουμε ξυδάτα, Ή θα τα βάλουμε στη σαλάτα μας. ή θα τα βάλουμε στη σαλάτα μας εκείνη την ημέρα. Θα κάνουμε εκείνη την πασχαλινή, θα τη δείξω τη σαλάτα που είναι αυγά, κρεμμύδια και μαρούλι με ξύδι. Τα αυγά που να τα τσουγκρίσουμε θα έχουμε έτοιμο το μαρούλι και το κρεμμύδι και κόφκουμε τα. Ή ο καθένας θα το φάει όπως θέλει, και είναι όμως που θα μείνουν σπασμένα, τσουγκρισμένα, θα κάνουμε τη σαλάτα. Αν έχουμε πολλά, δεν θα τα πετάξουμε, δεν είναι καιρός που πετάσουν φίλες μου τα αυγά, θα τα κάνουμε ξυδάτα. Θα τα καθαρίσουμε, θα τους βάλουμε το ανάλογο ξυδάκι και πιπέρια σωστά και πάνε στο ξύδι και διατηρούνται πάρα πολλές ημέρες. Και άλλη ημέρα που θα κάνουμε σαλάτα, αντί να βράσουμε αυγό, θα βγάλουμε από το ξυδάτο και θα βάζουμε στη σαλάτα μας. Τα τσόβια έχω φίλους που τα βάλουν στα φυτά τους. Σπάζουν τα. Και αν έχει σκότες, θα ρίχνεις στις σκότες. Μα λέω σε συνηθούσει και τρώντα. Όχι, τρώνε τα αυγά. Και σπάζουν τα Σπάζουν τα αυγά όταν έχουν έλλειψη ασβεστίου. Άμα τους βάλεις ένα κουβά με ασπρόχωμα, με Ναι, ασβεστό χωμά, έχουμε. δεν σπάζουν τα αυγά. Λοιπόν, χαμήλωσε τη φλόγα, Τζίνι. Χαμηλή. Χαμηλώσαμε τη φλόγα. Έτσι, να μην υπάρχει κίνδυνος αναταράξεων και χτυπημάτων στα αυγά μας. Παίρνουν πολλά ωραίο χρώμα. Ό,τι λάδι γίνεται, Ελαιόλαδο. προτιμάς Εγώ είναι ελαιόλαδο που άλλο. Κουταλάκι, Ακριβώς, να βρέξεις το χαρτί κουζίνας και θα τα λείψεις που πάνω. Πάνω στο άρχισε ο μάτι, βρασμός. μάτι το μικρό, Ναι. πάει. Θέλει σιγανή φωτιά. Να το μεταφέρω στο μικρό μου το μάτι. Και... Να πιάσουμε και χρόνο. να ναι, μετρήσουμε. 10-12 λεπτά. Ναι, τουλάχιστον 10 λεπτά θέλει. 10 με 12 λεπτά θέλει τα, αλλά να τα φύγουμε μέσα.
Να δω να πάρουν και το χρώμα τους. Εκτός το ότι να πήξουν. Το νερό μποχλάζει σε πολύ χαμηλή φλόγα. Σε 10 λεπτά θα σβήσουμε τη φλόγα, θα τα αφήσουμε ακόμα λίγο μέσα στο ζεστό νερό και μετά θα δούμε και το γυάλισμα με ελαιόλαδο. Έχουν περάσει 10 λεπτά, για να δούμε. Έχουν βάψει. Έχουν βάψει. Τι ωραίο χρώμα. Να περιμένουμε ακόμα λίγο όμως. Να περιμένω ακόμα λίγο. 12 λεπτά περίπου. Θα τα σβήσω, θα τα αφήσω καμία ώρα μέσα. Αλλά και με το χρώμα, Μιχάλη, που πιάσα εσύ, είναι ικανοποιητικό να τα βγάλω. Δεν τι ωραίο χρώμα. Και το νερό του θα το πετάξουμε τώρα. Όχι. Φίλες μου, μπορούμε να ξαναβάψουμε. Μέσα σε αυτόν το νερό. Μέσα σε αυτόν το νερό. Εμένα έκαμνε τα η μάμα μου. Για την κασαρόλα στη θεία σου. Και βάφαση ακόμα μια φορά. Δεν το πετάμε μια φορά μόνο. Δεν τι ωραίο χρώμα. Δεν θέλω να τα ταράσω πάρα πολλά, να μην τα σπάσω. Έφερα τα μέχρι τώρα. Έχουν περάσει τα 12 λεπτά. Δεν τι ωραία. Εν τω μεταξύ, τα αυγά που να βάλουμε πρέπει να είναι καθαρά σκουπισμένα. Δεν το είπα στην αρχή, αλλά πρέπει να είναι σκουπισμένα, να είναι καθαρά και τούτο. Επίσης, καλό είναι τα αυγά που θα βάψουμε να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Σβήνουμε τη φλόγα. Σβήνουμε, φίλες μου, και να τα αφήσουμε για λίγο, παρόλο που έχουν βάψει. Και μπορώ να τα βγάλω και τώρα. Αλλά να τα αφήσω και να έρθω μετά να τα βγάλω, να τα στεγνώσω, να τα λαδώσω και να τσουγκρίσουμε. Να τσουγκρίσουμε και έναν, δυο. Πρέπει δυο, ένα μπόστα που θα το τσουγκρίσουμε. Πρέπει να έχει δυο να τσουγκρίσουμε. Εχθές ο Μιχάλης που ήθελε να τσουγκρίσει. Στο κεφάλι του παππού. Αν είναι δυνατόν το κεφάλι του παππού, έλεγε. Φίλες μου, άφηκα τα μέσα στο νερό κανένα 10 λεπτό όταν το έσβησα και τώρα... Ούτε 10, 4-5 λεπτά. Αφού δεν είχα τι ωραίο χρώμα να πιάσα εσύ. Ναι. Αν δείτε και πιάσουν καλό χρώμα, μπορεί να τα αφήσετε ακόμα λίγο. Αλλά εμένα επειδή πιάσαν τόσο ωραίο χρώμα, δεν θέλω να καθυστερώ άλλο. Να τελειώνουμε, να αρχίσουμε άλλη δουλειά. Αφού είναι έτοιμα. Δεν τα ωραία. Κασαρολίτσα πάει πίσω, να κρυώσουν. Να τα. Και όταν κρυώσουν θα τα γυαλίσουμε. Θα τα γυαλίσουμε. Μια χαρά τα αυγά μας, έμεινε το λάδωμα, το γυάλισμα. Άλλα λίγο λαδάκι. Έβρεξε στο χαρτί κουζίνας με λίγο ελαιόλαδο Θα λαδώνω. και με αυτό γυαλίζεις τα αυγά έναν-ένα. Να το, φίλες μου, πάει το πρώτο. Είναι ωραίο. Και όμορφο χρώμα, φυσικό χρώμα. Πάει για το άλλο. Αυτό είναι, φίλες και φίλοι μου. Ωραία, φίλοι και φίλες, βάψτε και εσείς τα αυγά σας όπως σας δείχνει η Ελίζα. Είναι ίσως ο πιο εύκολος και γρήγορος τρόπος να βάψετε και ταυτόχρονα να πήξετε αυγά για το Πάσχα. Και ωραίο κοκκινό. Άφησα τα πολλά λίγο, άφησα τα μέσα μετά που τα έβρασα. Μαζί βράζομαι, κοκκινίζομαι και σε λίγα λεπτά έχουμε τούτα τα όμορφα αυγουλάκια. Για τσούγκρισμα και για κατανάλωση. Με πολύ αγάπη από μένα, καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα και ειρήνη σε όλον τον κόσμο. Γιατί ο πόλεμος είναι κόλαση, φίλες μου. Τα πασχαλινά μου αυγά, φίλες μου, κάντε τα, χαρείτε τα στα τραπέζια σας μαζί με τους φίλους σας, τα παιδιά σας. Βρίστε τα και απολαύστε τα. Με διάφορους τρόπους, με σαλάτα, μόνα τους, ξηδάτα. Καλό Πάσχα, φίλες μου, σε όλους, καλή Ανάσταση, ειρήνη σε όλον τον κόσμο, υγεία και ό,τι καλύτερο για τον καθένα. Με τη ωραία η δημιουργία είναι σημαντική, μαζί αδύναμη και συνεχίζω.